Κυρίες και κύριοι, σας αβέλω la τσαβαλέ. Αφρακιάζομαι η κουρκουτζελού, γιατί δικαίλω όλες τις ζουκλολουμπίνες, τις λούγκρες, τους γκράντσας μπερντερομπουρούς και τα θεόπαρα που γιορτζαλιάζουν θρονιασμένοι παραντήξ στο κρεκοκάθηκο, να έχουν αρπάξει τη ζουμοσακούλα και να βέλουν μπαλόμπα και καλιαρδά χαλέματα. Ενώ ο λαός, λίγδομπερντές δικαιολοσβουριασμένος ατσινάβωτος και ανεμιάρης, συνεχώς το ανεμοτζάσιμο και στην κοντόχαλη, αβέλει διακόνα στο μπερντέ και έχει πέσει στην αχαλού και στο γυροδιακονιάρισμα. Σας αβέλω μπακαλούμπο να πρεσάρουμε και να αβέλουμε κοντρατέμπο σε όλους τους κατέδες που τσεβέλουν κουσελιά στα όνειρά μας. Και να καναγουέλουμε τούφες και να αφήνουμε τις βιντεομπλαντορούφες να μας πίνουνε το πλάτη. Μόνο έτσι θα γλιτώσει μπαξ και λαρτζή μου τζόπουρη η Ελλάδα. Αλλιώς μας δικαίλλω να τζάμε τα τυραχά και να δικοκουτιαζόμαστε. Αβέλτε μου μόργα γαρογλασσόν γιατί άφρισα η πλούκρο. Ούτσα και στο λατσοδίκελμα. Τι έγινε ρε μεγάλε, ποιος είναι αυτός πάλι? Καλά ρε πλάκα μου κάνεις. Εσύ δεν είπες γίνεται χαμός σε αυτή τη χώρα και δεν βγαίνει ούτε ένας πούστης να μιλήσει? Ναι, το είπα. Αλλά αυτός ποιος είναι? Ο πούστης που έλεγες.